Πάμε μια βόλτα στο Φάληρο. Βέβαια. Είστε για φλίσβο. Πάμε, φύγαμε. Και να πάμε με ποδήλατο όμως. Με ποδήλατο. Κατηφόρα, ή θα πάμε, πώς θα γυρίσουμε. Έτσι, να πάμε με ποδήλατο. Απευθεία σύνδεση με τη Μαρίνα Φλίσβου, λοιπόν, εκεί βρίσκεται η Αγγελική Καρδιόλακα. Για να μας πάει μια βολτίτσα. Άρε παιδιά, πόσο ζηλεύω στη Λιακάδα, στο Φλίσβο, είσαστε. Μα τι ωραία που είναι εδώ, έχεις δίκιο Ναταλία. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Ήρθαμε λοιπόν εδώ στη Μαρίνα του Φλίσβου για να συναντήσουμε τους ποδηλάτες No Name. Μία ομάδα νέων ανθρώπων που έχουν οργανώσει αυτήν την ομάδα εδώ και περίπου ένα χρόνο. Και βεβαίως τώρα που είναι καλοκαίρι η σημερινή συνάντηση είναι για μπάνιο. Παιδιά, έτσι. Εμείς ήρθαμε να τους... για νέους ανθρώπους, να το σημειώσουμε αυτό, έτσι. Βεβαίως, δηλαδή, έχετε μέχρι ποιες ηλικίες? Μέχρι 55-60 χρονών, αλλά λόγω του τριήμερου τώρα απουσιάζουν κάποιοι. Έχουμε συγκεντρωθεί κάποια παιδιά για τη σημερινή μας βόλτα, την Κυριακάτικη, η οποία είναι πάντα πρωί μέχρι αργά το απόγευμα. Και έχουμε και βόλτες κάθε Δευτέρα και Τετάρτη. Κυρίως βραδινές ώρες όμως. Είναι ο Ιωσήφ. Να ξεκινήσω ότι είναι η Χριστίνα. Είναι ο Γιάννης Πούντος, ο Γιάννης που οργάνωσε όλη αυτή την ομάδα και θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, Γιάννη. Τι ξεκινήσαμε για πλάκα, για να μαζευτούμε 5 άτομα, να κάνουμε τις βόλτες μας, να είμαστε όλοι μια ομάδα, μια παρέα και να βγαίνουμε όλοι μαζί με ασφάλεια. Γιατί αν βγαίνει ένα ποδήλατο μόνο του, είναι λίγο επικίνδυνο. Δεν υπάρχει υποδομή. Όχι, δεν υπάρχει. Όχι, δυστυχώς δεν υπάρχει. Λοιπόν, και βέβαια Ναταλία, θέλω να σας συστήσω τον Έκτορα. Ναι, αυτό πήγα να σου πω. Πρέπει να γνωρίσεις τον εαυτό που κρατάει στην αγκαλιά της η Χριστίνα. Ο Έκτορας λοιπόν είναι η μασκότ της ομάδας. Τον έχουμε λίγο εκνευρίσει, αγάπη μου. Αγάπη μου. Ναι. Τον έχουμε λίγο εκνευρίσει μες στον ήλιο. Χριστίνα μου, του έχετε μπλουζάκια. Το παίρνουμε στις βόλτες μας. Συναγωνίζεται το μήνυμα. Κάθε Κυριακή ναι. Έρχεται στις βόλτες μας για μπάνιο. Βέβαια τις Δευτέρες και τις Παρασκευές δεν τον παίρνουμε γιατί είναι λίγο δύσκολο και γι' αυτό γιατί βγαίνουμε τα βράδια. Και επειδή όταν βγαίνουμε για βράδυ πάμε σε πολλά χιλιόμετρα, ντυνόμαστε διαφορετικά, βάζουμε τα ειδικά ρούχα τα ποδηλατικά, προσέχουμε παραπάνω, είναι πιο πολλά τα χιλιόμετρα, οπότε είναι δύσκολο και για τον Έκτορα. Θέλεις να μας δείξεις όμως πώς μεταφέρουμε τον Έκτορα που έχει ενδιαφέρον, παιδιά. Τώρα έχουμε βάλει λιγάκι τα... Είναι το διπλό αυτό ποδήλατο. Το οποίο το έχουμε κάνει για την ομάδα, για ανθρώπους που θέλουν να συμμετέχουν αλλά δεν μπορούν να έρχονται λόγω του ότι δεν έχουν ποδήλατο ή ότι φοβούνται σαν πρώτη τους βόλτα. Και δεν έχουν πολύ αντοχή. Οπότε βοηθούν και οι δύο και τους είναι πιο εύκολο. Και μετά η υποχρέωσή τους είναι να μεταφέρουν τον Έκτορα. Όμως. Είναι να φέρουν και τον Έκτορα. Τώρα βέβαια έχουμε βάλει τις τσαντούλες μας. Αλλιώς είναι το σπιτάκι του Έκτορα. Λοιπόν, θέλω να μου... Έχουμε απαραίτητο εξοπλισμό πάντα μαζί μας, στην κάθε βόλτα, που περιλαμβάνει κράνος, μια σφυρίχτρα οπωσδήποτε, κάποιος ή 1-2 άτομα στην ομάδα για να μπορέσουμε να κόβουμε και την κίνηση στην περίπτωση που χρειάζεται από συγκεκριμένα άτομα τα οποία έχουν αυτή την αρμοδιότητα και κάποιος άλλος άνθρωπος ο οποίος κάθεται στο τέρμα της ομάδας για να προσέχει τους μπροστινούς. Οπότε υπάρχει μπροστά και πίσω ένα άτομο που... Πάντα, που στην ποδηλατική ορολογία λέγεται κόφτης και σκούπ αντίστοιχα. Το κράνος οπωσδήποτε, νερό να έχουμε μαζί μας. Σε ποιες περιοχές για τις μεγάλες τουλάχιστον αποστάσεις. Και ένα φαρμακείο το οποίο είναι απαραίτητο σε όλο το λεκανοπέδιο της Αττικής και κάποιες φορές και εκτός Αττικής αν το επιτρέπει ο καιρός και οι συνθήκες και η ομάδα. Πόσα χιλιόμετρα κάνετε? Στην κάθε βόλτα καλύπτουμε τουλάχιστον 50 με 60 χιλιόμετρα. Άρα είπαμε σε όλη την Αθήνα καλύπτει. Άρα όποιος έχει ενδιαφέρον και μπορεί να περιμένει βόρεια, νότια, κέντρο, όλοι μπορούν να συμμετέχουν. Επειδή δεν έχουν επιστροφή, μεταφέρω τις ερωτήσεις, Έλενα, και όλοι. Μπορούν λοιπόν να συμμετέχουν όλοι όσοι μένουν στην... Βεβαίως, ακόμα και ένας αρχάριος, επειδή έχει πάντα τη βοήθεια του πιο έμπειρο στην ομάδα, μπορεί να λάβει μέρος χωρίς κανένα φόβο. Γιατί τα παιδιά όλα είναι πολύ αγαπημένα μεταξύ τους και προσέχουν τον κάθε αρχάριο που θα έρθει για πρώτη φορά. Και από πόσο χρονών μπορεί κανείς να έρθει, γιατί μας είπατε ότι συμμετέχουν και 50 και 60 ετών, αλλά από πόσο και μικρά παιδιά μπορούν να έρθουν με τους γονείς? Από τι ηλικία μπορεί να μπει κάποιος στην ομάδα, από
Πόσο μικρά παιδιά? Συνήθως η καλύτερη ηλικία είναι από 15-16 χρονών, γιατί μετά είναι λίγο δύσκολα. Δηλαδή θα πρέπει να συνοδεύεται από τον κηδεμόνα του. Αν είναι πιο μικρό. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, μαζί έχουν πάντα και φαρμακείο τα παιδιά. Ναι, το άκουσα που το είπε αυτό, ναι. Και πολύ οργανωμένο, γιατί όταν οι βόλτες είναι μακρινές, μπορεί να προκύψει οτιδήποτε και να χρειαστεί δηλαδή, να βοηθήσουν άμεσα. Το ιόδιο, κάποιες γάζες, βαμβάκι, τα κοινά, τα απαραίτητα. Θέλω να μου πείτε σε τι καιρικές συνθήκες γίνεται έξω. Δηλαδή τώρα που είναι καλοκαίρι, που σιγά σιγά θα αρχίσει να ανεβαίνει η θερμοκρασία. Είναι σίγουρα. Ναι, το μεσημέρι οπωσδήποτε όταν έχουμε νερό δεν έχουμε πρόβλημα. Σίγουρα χρειάζεται να πηγαίνουμε πιο χαλαρούς ρυθμούς. Αντιλιακό οπωσδήποτε στο σώμα μας για να μην καούμε από τον ήλιο. Και αναφορικά με το χειμώνα, όταν κάνει κρύο δεν έχουμε πρόβλημα, ούτε και να χιονίζει ακόμη. Απλά μερικές φορές η βροχή μας θα δυσκολεύει, αλλά ακόμα και εκεί το επιχειρούμε. Έχετε βγει και με χιόνι και έχετε κάνει ποδήλατο? Ναι, βεβαίως. Πρέπει και εμείς να το βάλουμε στη ζωή μας το ποδήλατο, έτσι. Είναι απαραίτητο για όλο τον κόσμο. Οι υποδομές βέβαια δεν υπάρχουν όπως είπαμε στην Ελλάδα. Γι' αυτό και το προηγούμενο Σαββατοκύριακο έγινε μια διαμαρτυρία εδώ στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας για να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα. Πιστεύουμε ότι σιγά σιγά, επειδή το ελληνικό κράτος ήδη έχει καταλάβει το πρόβλημα αυτό και επειδή πολλαπλασιάζεται συνεχώς το φαινόμενο ποδηλάτης, σίγουρα κάποια στιγμή θα αρχίσουν να μεριμνούν και για αυτό το θέμα. Ο καθένας μπορεί να το κάνει. Ακόμα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πηγαίνουν στις δουλειές τους πλέον με το ποδήλατο. Εσείς πηγαίνετε βεβαίως με το ποδήλατο, έτσι. Έχει τρόπο ζωής. Ξεκίνησε σαν αστείο, σαν ψυχαγωγία και πλέον μας έχει γίνει τρόπο ζωής. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πολύ τα παιδιά. Από πού θα πάτε για μπάνιο? Θα πάμε στο Καβούρι. Στο Καβούρι, λοιπόν. Μη σου πω, Ναταλία, θα πάμε να το συναντήσουμε και στο Καβούρι για να κάνουμε την πρώτη μας βουτιά. Να το κάνεις, Αγγελική μου, με τις ευχές μας και με την αγάπη μας από εμάς. Να ευχαριστήσεις πολύ τα παιδιά και να τους ευχηθείς εκ μέρους μας καλές ποδηλατοβόλτες να έχουν πάντα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τα φιλιά μας σε όλη την παρέα. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ.